Αυτή είναι τη φορά που βλέπουν τα άτομα εδώ, τα αναγκαστικά κλείνουν. Νάτι ρε, τι είναι? Αυτή δεν είναι? Γιάννη, Φώτος λίγο, τι θα τους κάνω. Κάτσε με το πέρα. Ελάτε τι πέρασε. Σας παρακαλώ. Εγώ πάντως στο Λευτέρι δεν είναι. Όχι ρε, αφού γυναίκες τώρα κανένα μία έχει περάσει ή δύο. Απλά εγώ έχω φωτογραφίσει όσους έχουν Red Zeppelin. Τελικά. Ανοιχτά πάντα εκεί, έχει καλή και απόσχα να μην πέσετε. Την γραμμή είπες και σιγά, σιγά. Α, δεν το είναι. Πού το τα γνωρίζω εγώ τώρα με τα τσάκια. ο γιος μου πρέπει να πέρασε. Ναι, ο Νίκος. Ο Νίκος που το πηγαίνανε. Ακόμα σφεδάκι. Ακόμα σφεδάκι. Το γόνατο! Μέγκη. Καλά είσαι, καλά είσαι. Αυτός ήταν δικό σας? Στην ίδια ομάδα είμαστε ρε. Δεν πειράζει. Όταν απλωθήκανε μετά πήγανε διαφορετικά, μην... Θα σκοτώσετε κανένα παιδί, ελάτε πιο εδώ. Ελληνικά δεν μιλάω ρε. Εσύ πας εκεί πέρα. Τι να κάνω, πρέπει να με δουν να ξέρω που θα πάνε. Άμα δεν τον ακούω τους κάτω. Εσείς τριμώξατε τα παιδιά εκεί στην γωνία, ελάτε πίσω ρε. Θα το χωρέσω. Θα τους πρόξω. Δεν νοείται. Δεν το είναι, το βάζω τους πρόξω. Μαύρο παντελόνι που ο Κακός έχει πιάσει απάνω και ο δικός σου λίγο. Καλύτερες. Νάτι! Μπράβο ρε Άρη! Τρέχα ρε, κολόπεδο. Σε είδε. Σε σένα το έκανα αυτό. Ανοιχτά πάντα και έχει πόση κακαλίκια, μην πες.